Κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, είναι πράγματι ιδιαίτερη τιμή να απευθύνομαι σήμερα ενώπιον σας σε ένα συνέδριο που έχει ήδη καταστεί θεσμός στα διεθνή δρόμενα και που συγκεντρώνει τόσο σημαντικούς φορείς από όλο το φάσμα του αμυντικού τομέα, κρατικές υπηρεσίες, διεθνείς οργανισμούς, καθώς και πολυεθνικές και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Το συνέδριο της ΔΕΦΕΑ αποτελεί εξαιρετική ευκαιρία ανταλλαγής προτάσεων, εισηγήσεων και ανάδειξης νέων ιδεών, που ουσιαστικά αποτελεί χώρο ζήμωσης αναφορικά με τον ταχαίως εξελισσόμενο τομέα της άμυνας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές και όσους συνέβαλαν στην άρτια οργάνωση αυτού του συνεδρίου. Ευχαριστώ επίσης για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μου έχει δοθεί να απευθυνθώ σε όλους εσάς και να εκφράσω εντάχει κάποιες σκέψεις σχετικά με το άκρο σημαντικό πεδίο της άμυνας. Οι πρόσφατες συγκρούσεις υψηλής εντάσεως, η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και ο συνεχιζόμενος πόλεμος, η σύραξη στη Γάζα, ο πόλεμος μεταξύ Ιράν, Ηνωμένων Πολιτειών και Ισραήλ, καθώς και η αστάθεια που επικρατεί στην υποσαχάρια περιοχή της Αφρικής, δεν αποτελούν παρά μόνο ορισμένες από τις ανησυχητικές εξελίξεις στην περιφέρεια της Γυραιάς Ηπείρου. Τα αυταρχικά και αναθεωρητικά καθεστώτα, χρησιμοποιώντας σκληρή ισχύ, διπλωματία των κανονιοφόρων και πρακτικές πιθαναγκασμού, προσπαθούν να επιβάλλουν τις επεκτατικές πολιτικές τους. Η γεωπολιτική έχει ήδη επανέλθει στο προσκήνιο και μας υποχρεώνει να τη λάβουμε σοβαρά υπόψη στη χάραξη της υψηλής πολιτικής και της στρατηγικής των κρατών μας και των οργανισμών στους οποίους ανήκουμε. Η Κυπριακή Δημοκρατία, ασκώντας την Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά το πρώτο εξάμηνο του 2026, έχει θέσει ως πρωταρχικό στόχο την ενίσχυση της άμυνας της Ευρώπης μέσα από την ενίσχυση της αμυντικής βιομηχανικής βάσης. Το σύνθημα «Μία αυτόνομη ένωση, ανοιχτή στον κόσμο», αντανακλά και στον τομέα της άμυνας, όπου ζητούμε να είναι η ενδυνάμωση της επιχειρησιακής ικανότητας και της ανάπτυξης δυνατοτήτων, της αυτονομίας, της ανθεκτικότητας, της ετοιμότητας και της τεχνολογικής κυριαρχίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, αντιλαμβανόμενη τη σοβαρότητα των γεωπολιτικών αλλαγών και των ραγδαίων απρόβλεπτων εξελίξεων στο διεθνές περιβάλλον, προχώρησε στην ανάληψη σημαντικών πρωτοβουλειών και στη λήψη σωρίας μέτρων με σκοπό την ενίσχυση της άμυνάς της. Στο πλαίσιο αυτό, τα κράτη-μέλη καλούμαστε να συμβάλλουμε ενεργά σε αυτήν την προσπάθεια και να προχωρήσουμε τάχιστα στις αναγκαίες αλλαγές, ώστε να καταφέρουμε να ανταποκριθούμε στις νέες προκλήσεις και απειλές που εμφανίζονται ενώπιόν μας. Η αύξηση κονδυλίων στον κρατικό προϋπολογισμό για την κάλυψη των αυξημένων αμυντικών αναγκών είναι εκ των όνου κάνευ. Σε συλλογικό ευρωπαϊκό επίπεδο αυτό έχει ήδη πραγματοποιηθεί σε μεγάλο βαθμό, ενώ αυτές οι προσπάθειες συνεχίζονται ώστε να υπάρξει συνέχεια και συνέπεια. Οι αυξημένες επενδύσεις στην άμυνα όμως δεν αρκούν για την επίτευξη του επιθυμητού στόχου. Χρειάζεται αποτελεσματικότητα, αποφυγή επικαλύψεων και ριζοσπαστικές αλλαγές στις δομές, διαδικασίες και νομοθετικά πλαίσια με σκοπό την πρόγνωση, πρόληψη, ταχύτητα και ευελιξία. Είναι επιτακτική η υιοθέτηση και εμπέδωση μιας νέας κουλτούρας, η οποία θα συμβάλλει στην ανάπτυξη της ίσως πιο σημαντικής δυνατότητας, αυτής της ταχείας προσαρμογής στις αλλαγές. Κυρίες και κύριοι, οι απειλές και οι προκλήσεις του μέλλοντος δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν με μοντέλα διοίκησης και διακυβέρνησης του παρελθόντος. Αυτό πρέπει να γίνει από όλους, όχι μόνο κατανοητό, αλλά και άμεσα εφαρμόσιμο. Οι αμυντικές δυνατότητες που καλούμαστε να αναπτύξουμε
πρέπει να βασίζονται σε μια ρεαλιστική και αντικειμενική εκτίμηση των κινδύνων, απειλών και προκλήσεων, όχι μόνο του παρόντος, αλλά και σε βάθος χρόνου. Επομένως, η ολιστική, η ολική και η καθολική προσέγγιση είναι επιβεβλημένη, ώστε να αντιληφθούμε σωστά τις παρούσες, καθώς και τις νέες, αναδυόμενες και υποβόσκουσες απειλές, οι οποίες ελοχεύουν και θέτουν σε κίνδυνο την ειρήνη και σταθερότητα της κοινωνίας μας. Σε αυτό το πλαίσιο, η αμοιβαία κατανόηση μεταξύ των εταίρων και των συμμάχων είναι απαραίτητη. Οι μεμονωμένες εκτιμήσεις και αντιλήψεις μπορεί να διαφέρουν, όμως η επίτευξη της από όλους διακηρυγμένης αλληλεγγύης και αλληλοϊποστήριξης απαιτούν συνεργασία και ενότητα. Οι απειλές και οι προκλήσεις δεν απευθύνονται πλέον σε μεμονωμένα κράτη. Επηρεάζουν το σύνολο των ευρωπαϊκών χωρών, ενώ οι επιπτώσεις είναι αλυσιδωτές και ως τέτοιες θα πρέπει να αντιμετωπίζονται. Η συνεργασία και οι συνέργειες θα πρέπει να προωθηθούν ως κρίσιμοι παράγοντες επίτευξης του στρατηγικού μας στόχου και της ενίσχυσης της αμυντικής μας ικανότητας. Στο νέο αυτό ταχαίως μεταβαλλόμενο γεωπολιτικό περιβάλλον, Ελλάδα και Κύπρος καλούνται να ανταποκριθούν αποτελεσματικά, ώστε να προστατεύσουν τα ζωτικά τους συμφέροντα, την εδαφική κυριαρχία και τις αξίες της κοινωνίας τους. Η επένδυση στη γνώση, την υψηλή τεχνολογία και την καινοτομία αποτελεί πλέον στρατηγική αναγκαιότητα. Για το σκοπό αυτό χρειάζονται βαθιές τομές, ριζικές αλλαγές και γενναίες αποφάσεις, ώστε να υιοθετηθούν οι σωστές δομές και διαδικασίες που θα παραπέμπουν σε ένα περισσότερο ευέλικτο, λειτουργικό και αποτελεσματικό μοντέλο συνεργασίας μεταξύ κράτους, ακαδημαϊκής και ερευνητικής κοινότητας και βιομηχανίας. Πρωτίστως όμως, οι εμπλεκόμενοι επιβάλλεται στο βαθμό που τους αναλογεί να ξεπεράσουν κάθε πρόσκομμα και προκατάληψη και να υιοθετήσουν ένα νέο διανοητικό μοντέλο που να επιτρέπει την ανάπτυξη, τη συνεργασία και το συντονισμό. Κυρίες και κύριοι, η ενίσχυση της αμυντικής μας ικανότητας δεν παραπέμπει κατ' ουδένα τρόπο σε μια κοινωνία πολεμοχαρών. Αντιθέτως, η άμυνα και η ασφάλεια αποτελούν δύο βασικούς πυλώνες για ειρήνη, σταθερότητα, ανάπτυξη, πρόοδο και ευημερία. «Civis pacem para bellum», έλεγαν οι αρχαίοι Ρωμαίοι. Εάν θέλεις ειρήνη, προετοιμάσου για πόλεμο. Ελλάδα και Κύπρος, ευρισκόμενες στο νοτιοανατολικό άκρο της Ευρώπης, συνορεύοντας με μια άκρως ασταθή περιοχή, κρίσιμη όμως για τη διεθνή κοινότητα, εκεί όπου είναι ορατή η σύγκρουση πολιτισμών, καλούνται να προσπίσουν πρώτες τις αξίες και τις αρχές του δυτικού πολιτισμού. Ενός πολιτισμού που έχει ως βάση την αρχαία Ελλάδα. Ο συντονισμός και η στενή συνεργασία μεταξύ μας πλέον δεν είναι μόνο επιθυμητή. Είναι άκρως αναγκαία, ώστε να αντιμετωπίσουμε από κοινού τις πολύπλοκες απειλές που εμφανίζονται ενώπιόν μας. Το οφείλουμε στην ιστορία μας. Το οφείλουμε στις γενιές που θα ακολουθήσουν. Επιπλέον, η Ευρώπη θα πρέπει να αντιληφθεί τον κρίσιμο ρόλο των δύο αυτών χωρών για την ασφάλειά της και να συνδράμει τα μέγιστα σε αυτή την προσπάθεια. Καμία χώρα από μόνη της δεν μπορεί πλέον να αντιμετωπίσει τις σύνθετες προκλήσεις. Κυρίες και κύριοι, η ισχύς εν τη ενώση. Ευχαριστώ πολύ.